Καλό καλοκαίρι, σας περιμένουμε το Σεπτέμβρη. Να περάσετε όμορφα, με τις καλύτερες αναμνήσεις να γυρίσετε. Bon vacances à tout le monde et à septembre. Hallo, wir wünschen Ihnen schöne Ferien. Have a wonderful summer. We will be expecting you on September. Από το δημοτικό σας ευχόμαστε. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι και μην ξεχνάτε, keep calm and love chemistry. I love you! Άλλη μια δημιουργική χρονιά τελείωσε για τα εκπαιδευτήρια Πατία. Ευχόμαστε σε όλους τους μαθητές μας καλό καλοκαίρι και σας περιμένουμε από Σεπτέμβρη. Γεια σας! Καλό καλοκαίρι! Ακόμα μια απαιτητική και δημιουργική χρονιά ολοκληρώθηκε από το γυμνάσιο, Από το Λύκειο. Και από τον Υπηαγωγείο. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι. Καλές διακοπές. Πάει και αυτή η χρονιά, ολοκληρώθηκε με τα καλά της, με τα αρνητικά της, με τις αναποδιές της, με τις ευτυχίες της, με τις ωραίες της στιγμές. Ευχόμαστε λοιπόν όλοι μας καλό καλοκαίρι! Την Εφή, την Κατερίνα, την Μαργελένα. Σας ευχόμαστε ένα υπέροχο προσερό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι. Καλό καλοκαίρι! Από τα εκπαιδευτήρια Πατία. Σας ευχόμαστε όμορφες στιγμές καλοκαιρινές. Καλό καλοκαίρι! Καλό καλοκαίρι! Νικόλ, Μαρία, αργείτε! Κάτσε ρε ζωή! Ένα βίντεο είπαμε να βγάλουμε. Άτε, Για να καθυστερούμε. ευχηθούμε! Καλό καλοκαίρι! Έλα, κάνουμε βίντεο. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Αλήθεια. Αυτό θα αυτό. Πώς το σκέφτηκες, ρε. Και να το σκεφτούμε λιγάκι. Ένα, δύο, παίζει αυτό, γράφει. Γράφει νομίζω, Πρέπει να κάθομαι. Ρε δεν δουλεύεις. Θα μας για τα παιδιά. Τι να πούμε για το παιδί. Να μην βγάλει μια φωτογραφία.